Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη 10 Απριλίου του 2024. Η 10η Απριλίου είναι μια δύσκολη μέρα για τον ελληνισμό. Έχουμε δύο σημαντικά ιστορικά γεγονότα. Το ένα είναι ο απαγχωνισμός του Γρηγορείου του Πέμπτου, του Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως Γρηγορείου του Πέμπτου, εκ Δημητσάνης Αρκαδίας. Υπόψη ότι ο Γρηγόριος ο Πέμπτος ήταν αυτός που όταν επαναστάτησαν οι Έλληνες της Πελοποννήσου και πιο πριν της Μολδοβλαχίας εκλήθη από τον Σουλτάνο και υποχρεώθηκε να κάνει αφορισμό, γιατί όταν κατέλαβαν την Κωνσταντινούπολη οι Μωαμεθανοί αναγνώρισαν στον Οικουμενικό Πατριάρχη τον τίτλο του Μιλέντμπαση, που σημαίνει εθνάρχης. Ήταν ο εθνάρχης του έθνους των Ρωμιών, δηλαδή των Ορθοδόξων. Και ακριβώς επειδή είχε την ευθύνη της διοίκησής τους, πέραν των ζητημάτων που σχετίζονται με τη θρησκεία, του ζήτησε το λόγο και λέει να τους αφορήσεις. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης, ο Γρηγόριος ο Πέμπτος, τους έκανε έναν αφορισμό τον οποίο τον ήρε μυστικά, αλλά θα κάνω αναφορά ίσως αύριο για αυτό το θέμα. Απλώς κάποια στιγμή, επειδή τέθηκε υπό παρακολούθηση το Οικουμενικό Πατριαρχείο, έπιασαν έναν αγγελιοφόρο να μεταφέρει επιστολή στο Γρηγόριο τον Πέμπτο, η οποία επιστολή στην ουσία ήταν επαναστατική επιστολή των επαναστατών. Μπούκαραν μέσα στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, βρήκαν και άλλες επιστολές από άλλους Μητροπολίτες, θεώρησαν ότι ο Οικουμενικός Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος ότι είναι ο εκ των αρχηγών και διοργανωτών της Επανάστασης και τον γκρέμασαν στην μεγάλη πύλη του Οικουμενικού Πατριαρχείου, στο φανάρι, η οποία έκτοτε παραμένει κλειστή μέχρι σήμερα και είναι ένα από τα αιτήματα των Τούρκων εθνικιστών. Θεωρούν, το έλεγε και ο Κεμάλ, ότι το Πατριαρχείο είναι σε εισαγωγικά μία φωλιά φιδιών και πρέπει να το κλείσουν, και πιέζουν τους πατριάρχες έκτοτε να ανοίξουν εκείνη την πύλη, την οποία τη θεωρούν πύλη του μίσους. Έκτοτε παραμένει κλειστή. Πέταξαν το πτώμα του, αφού τον κράτησαν 3 μέρες ως ήθιστε απαγχωνισμένο, παρέδωσαν την σωρό του στους εξαγριωμένους, όπως λένε οι πηγές, Τούρκους, οι οποίοι μαζί με άλλες ομάδες το έσερναν εκεί στην παραλία και το πέταξαν στη θάλασσα. Το βρήκε ένας καπετάνιος, το μετέφερε στην Οδυσσό, και από την Οδυσσό, δεν θυμάμαι πότε ακριβώς, ήρθε και φυλάσσεται το σκήνομα του Γρηγορείου του Πέμπτου εδώ στην Μητρόπολη των Αθηνών. Όταν επισκεφτείτε μπορείτε να το δείτε. Εδώ λοιπόν συμβαίνει το εξής, και γι' αυτό επέλεξα. Θα κάνω εκτενέστερη αναφορά στο θέμα. Τώρα από μνήμης ό,τι θυμάμαι σας λέω. Τότε εκτός από τον Πατριάρχη απαγχώνησαν ή 4 ή 5 Μητροπολίτες, των οποίων οι επιστολές βρέθηκαν εκεί. Εδώ τι συμβαίνει λοιπόν? Όσοι θέλουν να απομειώσουν τη συμβολή του κλήρου στην Επανάσταση του 1821, απομονώνουν το θέμα του αφορισμού και λένε αυτή είναι η Εκκλησία, ήταν συνεργάτες των Τούρκων κτλ. Και αποκρύπτουν τον απαγχωνισμό αυτού και των Μητροπολιτών, ότι βρέθηκαν, αυτά σας λέω, τα διάβασα και σε Τούρκους, ότι βρέθηκαν επιστολές που αποδεικνύουν ότι αυτός ήταν το κέντρο της Επανάστασης, ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Η δεύτερη μαύρη επέτειος είναι ταυτόχρονα και η ηρωική στιγμή, είναι η επέτειος της
ηρωικής εξόδου του Μεσολογγίου. Δεν μπορεί να το συλλάβει ανθρώπινος νους αυτό που συνέβη εκεί. Μόνον εάν επισκεφτεί την ιερή πόλη του Μεσολογγίου και έχει την τύχη να γίνει μια περιήγηση και ξενάγηση, αλλά και εξιστόρηση όλου του ιστορικού γεγονότος της πολιορκίας του Μεσολογγίου, πώς ακριβώς τι υπέστησαν αυτοί οι άνθρωποι εναπομείναντες, φρουρά και πολίτες μέσα στην ιστορική και ιερή πόλη του Μεσολογγίου, όσο διάστημα ήταν υπό πολιορκία, πώς ελήφθη η απόφαση για έξοδο και ποια λάθη έγιναν, πόσοι άνθρωποι σκοτώθηκαν. Επειδή έχω ετοιμάσει σε διαφορετικό τόνο την απόψινή εκπομπή, επιφυλάσσομαι και για τον Γρηγόριο Πέμπτο. Θέλω να μελετήσω καλύτερα δηλαδή και για την πολιορκία του Μεσολογγίου. Επισκέφτηκα την πόλη του Μεσολογγίου και τα έζησα αυτά, τα βίωσα, αλλά θέλω να τα φρεσκάρω για να μπορέσω να μοιραστώ μαζί σας. Ενώ επισκέφτηκα φέτος με τον Κωστίδη Τζακανίκα, κάναμε παρουσίαση του βιβλίου του Παντελή Καρασεβδά και πέρυσι κάναμε πάλι παρουσίαση τα 100 χρόνια της Λοζάνης στην ιερή πόλη του Μεσολογγίου. Αυτά λοιπόν για αυτές τις δύο ιστορικές στιγμές, μαύρες επετείου της ελληνικής ιστορίας, του απαγχωνισμού λοιπόν του Γρηγορίου του Πέμπτου και της ηρωικής εξόδου των πολιτών του Μεσολογγίου. Απλά κάποια στιγμή πήγαμε στη Δημητσάνα, ζήτησα να βρω το σπίτι του, είναι τώρα του Γρηγορίου του Πέμπτου, άναψε ένα κερί και μετά από λίγο είχαμε μια εκδήλωση. Παρουσιάζαμε ένα βιβλίο της Δέσποινας Σωτηροπούλου εκεί και έκανα μια αναφορά κάνοντας ως εκδότης τη δικιά μου εισήγηση και ότι με συγκίνηση βρίσκομαι στην πατρίδα του Γρηγορίου του Πέμπτου. Και σηκώθηκε ένας, ούτε θέλησα να ρωτήσω ποιος είναι, ούτε τι είναι, μου έκανε μια επίθεση και χαρακτήρισε ούτε λίγο ούτε πολύ προδότη τον Γρηγόριο τον Πέμπτο. Προσέξτε, μέσα στην πατρίδα του, για να δείτε τι πληγές έχει το σώμα του ελληνικού έθνους, τις οποίες τις αναπαράγει πάντα με αυτόν τον, θα έλεγα, αρρωστημένο τρόπο, που είναι και εκτός ιστορικής πραγματικότητας. Πάμε να δούμε τώρα το δεύτερο θέμα μας. Ξέρετε, στην προχθεσινή εκπομπή, χθες ήταν αφιερωμένη στην κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, κάναμε μία ερώτηση. Πού θα καταλήξουν τα F-16? Τι θέλαμε και το λέγαμε. Εν πάση περιπτώσει, έγραψε το Newsweek απροσδόκητη ενίσχυση της πολεμικής αεροπορίας της Ουκρανίας με ελληνικά F-16, 32 ελληνικά F-16 και ίσως και 24 Mirage 2000 Παύλα 5. Και λέει το δημοσίευμα του Newsweek με βάση δημοσιεύματα του ελληνικού τύπου, δηλαδή της εφημερίδας Δημοκρατία. Τι συμβαίνει λοιπόν? Όλα αυτά προέκυψαν και από πληροφορίες που έχει η εφημερίδα, αλλά και από επίσημες δηλώσεις, που ήταν το μασάζ, ξενική λέξη θα χρησιμοποιήσω, που έκανε ο κύριος Δένδιας, το είπε σε 2-3 συνεντεύξεις, έχουμε πολιτιπία, πρέπει να δοθούν τα F-16 και τα Mirage 2000 και τα Phantom και θα πάρω με άλλα και ότι είναι ακριβή η συντήρησή τους. Και υπήρχαν και άλλες δηλώσεις που δεν ξέρω τι άλλες πληροφορίες έχει η εφημερίδα, που έγραψε ότι θα καταλήξουν στην Ουκρανία τα F-16, τα 32 F-16 Block 30. Μόλις το έγραψε το Newsweek, έγραψε κάτι, ο ΣΥΡΙΖΑ έκανε μια δήλωση για το θέμα, για την αποδυνάμωση της ελληνικής εθνικής άμυνας. Και μετά βγήκαν τα επώνυμα, ημιεπώνυμα και ανώνυμα τρόλ της κυβέρνησης και της Νέας Δημοκρατίας και επιτέθηκαν εναντίον της εφημερίδας Δημοκρατία και εναντίον όσων του ΣΥΡΙΖΑ και όσων μιλούν για το θέμα.
τι μου προκάλεσε έκπληξη. Η δήλωση του, έγινε μια ανακοίνωση από πηγές, διαρροή από πηγές του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, η οποία, τι λέει η ανακοίνωση, μισό λεπτό, δεν θέλω να τους αδικήσω, μισό λεπτό. Προσέξτε, δεν υπάρχει επίσημη ανακοίνωση, υπάρχει το εξής. Ουδέν ζήτημα μεταφοράς ελληνικών F-16 στην Ουκρανία υπάρχει. Όλα τα άλλα αποτελούν ακατάσχετη σεναριολογία. Όμως, εδώ βλέπουμε ότι και η εφημερίδα του Κιέβου λέει ότι είναι μια καλή τιμή να δοθούν τα F-16 για 400 τόσα εκατομμύρια δολάρια. Είναι μια καλή τιμή. Δηλαδή δεν είναι μόνο το Newsweek ή οι πηγές από ελληνικές εφημερίδες που επικαλείται το Newsweek. Έχουμε και από την Ουκρανία, που σημαίνει κάτι γίνεται. Πάντως, η διαρροή, οι πηγές του Υπουργείου στην ουσία επιβεβαιώνουν. Προσέξτε τι λέει. Ουδέν ζήτημα μεταφοράς ελληνικών F-16 στην Ουκρανία υπάρχει. Όλα τα άλλα αποτελούν ακατάσχετη σεναριολογία. Μα δεν, γι' αυτό είπαμε πού θα πουληθούν τα F-16. Μπορεί η Ελλάδα να τα πουλήσει στην Τσεχία, όπως έδωσε και τα πυρομαχικά, και η Τσεχία να τα δώσει στην Ουκρανία. Και η Ελλάδα θα λέει, μα εγώ τα έδωσα στην Τσεχία, πήρα και μισό δις ή ένα δις, πόσο θα πάρει. Αυτό είναι όλο το κόλπο. Και τι σημαίνει αυτό δηλαδή? Και για τα περί πολιτιπίας, εμπειρότατος αξιωματικός πολεμικής αεροπορίας, κοιτάξτε τι μου λέει, κρατώ φυσικά το όνομά του κλειστό γιατί δεν υπάρχει λόγος να εκθέτουμε ανθρώπους. Επειδή σας άκουσα στη χθεσινή σας εκπομπή να εκφράζετε αντιρρήσεις σχετικά με τις εξαγγελθήσεις αγοραπολισίες μαχητικών αεροσκαφών, θα ήθελα να σας πω ότι έχετε απόλυτο δίκιο. Τα μαχητικά δεν είναι παιχνίδια που αγοράζονται και πωλούνται, αλλά αποτελούν μια τεράστια επένδυση, ένα περίπλοκο σύστημα που περιλαμβάνει δεκάδες συνεργεία, σταθμούς ελέγχου, εξειδικευμένες συσκευές, οχήματα και εγκαταστάσεις, καθώς και εκπαιδευμένο προσωπικό, υπταμένους, μηχανικούς και τεχνικούς. Ιδίως για τους υπταμένους έχει δαπανηθεί πολύ χρήμα και πολύς χρόνος για την εκπαίδευσή τους. Είναι προφανές ότι με την απόσυρση ενός τέτοιου οπλικού συστήματος, πέραν της προφανούς απομείωσης της δυνάμεως, χάνεται και η ανάλογη επένδυση που είχε γίνει χρόνια τώρα. Επίσης, δεν έχει έννοια να επικαλούμαστε την πολιτιπία και να προσπαθούμε να τη μειώσουμε αποσύροντας τύπους αεροσκαφών, όταν έχουν γίνει ήδη όλες οι συναφείς επενδύσεις. Η πολιτιπία καταπολεμάται με την αποφυγή ένταξης νέων τύπων, όχι με την εκ των υστέρων κατάργηση και βεβαιασμένη απόσυρση. Τότε η ζημιά είναι μεγαλύτερη από το όποιο επιδιωκόμενο όφελος, κύριε Δένδια. Ή δεν στα παν καλά, ή δεν σου είπαν σωστά την παραπληροφόρηση που θέλεις να κάνεις στον ελληνικό λαό για να τα ξεφορτωθεί, υποτίθεται, η Ελλάδα, να τα δώσουμε σε κάποιους για να πάνε στην Ουκρανία. Τέλος, είναι αστείο να κατηγορούμε την αυξημένη πολιτιπία, πάρ' το τώρα το τελευταίο στο κεφάλι. Τέλος, είναι αστείο να κατηγορούμε την αυξημένη πολιτιπία όταν παράλληλα συζητάμε την εισαγωγή ενός ακόμα νέου, εντελώς διαφορετικού τύπου αεροσκάφους, το F-35. Άρα, λοιπόν, ακούστε, μπορεί να μην υπάρχει ισχυρό κόμμα με το οποίο θα έρθει αντιμέτωπος ο κύριος Μητσοτάκης και το σύστημα εξουσίας που έχει κάνει. Είναι 3/4 Σιμίτης, τη χάρπαστη, εξουσιομανής. Διάβασα τώρα ότι δώρισε μία θέση στον Κατρούγκαλο κάπου στον ΟΗΕ. Έτσι. Μπορεί να μην υπάρχει κόμμα λοιπόν στο σύστημα εξουσίας που έχει κάνει ο κύριος Μητσοτάκης. Ξέρετε, με τα κόμματα, επειδή κόρακα σκορά κουμάτι δεν βγάζει, παρά τις αντεγκλήσεις τα βρίσκουν. Θα τρακάρει πάνω στην κοινωνία, πάνω στους πολίτες.
Για κρατήστε το αυτό, θυμηθείτε το και αν θέλετε πράξτε και αναλόγως τις εκλογές. Και μην φοβάστε την πολιτική αστάθεια, καμία αστάθεια δεν θα είναι. Ας πάρουν το μήνυμα, μήπως και συμμορφωθούν. Και μετά βλέπουμε. Λοιπόν, όπως τρακάραμε, θα τρακάρει στους πολίτες, όπως τράκαρε τώρα πάνω στην τουρκική αμφισβήτηση και πάλι του Μισού Αιγαίου. Ο κύριος Μητσοτάκης και όλοι όσοι τον παρέσαιραν σε αυτό το δρομολόγιο που ξεκίνησε με τους Τούρκους. Η Ελλάδα διοργανώνει μία διεθνή συνάντηση που αφορά τους ωκεανούς, οι ωκεανοί μας, που πραγματικά είναι μια σημαντική, νομίζω γίνεται στα πλαίσια και του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, νομίζω. Εν πάση περιπτώσει, εκεί έχει ανακοινωθεί στο πλαίσιο αυτού του μεγάλου συνεδρίου, διεθνού συνεδρίου, ανακοινώνεται με πρωτοβουλία 3 Υπουργείων η δημιουργία 2 θαλασσίων πάρκων στο Αιγαίο. Το ένα ξεκινάει από την Ίσσερο και φτάνει μέχρι τη Μήλο και το άλλο πιάνει ένα μεγάλο κομμάτι από το κεντρικό μέχρι το νότιο Ιόνιο πέλαγος, μέχρι το Τέναρο φτάνει, μέχρι την Αντικύθρα, κάτι τέτοιο. Και αυτό τα θαλάσσια πάρκα έχουν ως στόχο την προστασία της χλωρίδας, της πανίδας και της θαλάσσιας ζωής. Είναι δηλαδή ένα περιβαλλοντολογικό πρόγραμμα. Επειδή λοιπόν αυτό οριοθετείται, χθες το βράδυ το είδα την ανακοίνωση του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών, η οποία ναι μεν δεν είναι οργίλη, αλλά θέτει ξεκάθαρα θέμα γκρίζων ζωνών στο Αιγαίο. Να διαβάσουμε τι λέει και μετά να δούμε τις απαντήσεις, γιατί και εκεί έχουμε εκπλήξεις, μεγάλες εκπλήξεις. Δεν θα δεχτούμε de facto καταστάσεις που μπορεί να δημιουργήσει η Ελλάδα σε γεωγραφικούς σχηματισμούς των οποίων το καθεστώς αμφισβητείται. Το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών ανακοίνωσε ότι θα κηρύξει 2 νέα θαλάσσια πάρκα, το ένα στο Αιγαίο και το άλλο στο Ιόνιο πέλαγος, κατά τη διάρκεια διάσκεψης «Οι ωκεανοί μας» που θα πραγματοποιηθεί στην Αθήνα 16-17 Απριλίου 2024. Είναι γνωστό ότι η Ελλάδα εδώ και καιρό προσπαθεί να επωφεληθεί σχεδόν από κάθε πλατφόρμα στο πλαίσιο των προβλημάτων του Αιγαίου. Δηλαδή, σε διάφορους δράσεις που γίνονται διεθνώς, η Ελλάδα προσπαθεί να προωθήσει τις θέσεις της για το Αιγαίο, αυτό λέει. Παρά την πρόσφατη άμβληση των σχέσεών μας, φαίνεται ότι η Ελλάδα εκμεταλλεύεται περιβαλλοντικά ζητήματα αυτή τη φορά. Συνιστούμε στην Ελλάδα να μην χρησιμοποιήσει τα προβλήματα του Αιγαίου και ζητήματα που σχετίζονται με το καθεστώς ορισμένων νησιών, νησίδων και βράχων, των οποίων η κυριαρχία δεν έχει μεταβιβαστεί στην Ελλάδα με διεθνείς συμφωνίες στο πλαίσιο της δικής της ατζέντας. Θα θέλαμε επίσης να προειδοποιήσουμε τους τρίτους. Αυτό τώρα, σε όσους εμπλέκονται, κατά πάσα πιθανότητα έχουν στείλει αυτή τη διακοίνωση. Συμπεριλαμβανομένες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να μην γίνουν εργαλείο στις πολιτικές κινήσεις της Ελλάδας σχετικά με τα περιβαλλοντικά της προγράμματα. Το Διεθνές Ναυτικό Δίκαιο ενθαρρύνει τη συνεργασία συμπεριλαμβανομένων περιβαλλοντικών θεμάτων μεταξύ παράκτιων κρατών σε κλειστές ή μη κλειστές θάλασσες και στο πλαίσιο αυτό η χώρα μας είναι πάντα έτοιμη να συνεργαστεί με την Ελλάδα στη θάλασσα του Αιγαίου, λέει η Τουρκία. Εμείς λέμε, θέλετε να συνεργαστούμε? Μα μπούμε να συνεργαστούμε στη θάλασσα του Μαρμαρά και στον κόλπο της Μύρνης που είναι κλειστή θάλασσα. Γιατί στο Αιγαίο? Μια χαρά θάλασσα είναι το Αιγαίο. Και έχει και κυρίαρχη χώρα που ασκεί κυριαρχία στα νησιά της. Τι δουλειά έχει η Τουρκία? Στη συνθήκη της Λοζάνης δεν είπαμε πέραν των 3 μιλίων δεν έχετε καμία δουλειά και καμία απέτηση? Δεν το υπογράψατε? Τώρα τι κόλπα είναι αυτά? Είναι δυνατόν να μπει σε μια συμφωνία, λέει, η Λέσβος και οι παρακείμενες νήσοι? Αυτές είναι οι παρακείμενες νήσοι, δεν μπορεί να βάλει όλα τα νησιά. Συνεχίζει. Με την ευκαιρία αυτή θα θέλαμε να επισημάνουμε ξανά ότι δεν θα δεχθούμε τις de facto καταστάσεις που μπορεί να δημιουργήσει η Ελλάδα σε γεωγραφικούς σχηματισμούς των οποίων το καθεστώς αμφισβητείται. Επαναλαμβάνομαι
ότι τα εν λόγω θαλάσσια πάρκα δεν θα έχουν καμία νομική συνέπεια στο πλαίσιο των προβλημάτων μας μεταξύ των δύο χωρών. Δηλαδή λέει σαν να μην το κάνατε. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει. Αυτή είναι η δήλωση της Τουρκίας. Εγώ να σας πω την αλήθεια, διάβαζα και δεν πίστευα ότι είναι αυτή η ανακοίνωση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών. Δεν πίστευα ότι είναι ανακοίνωση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών. Προσέξτε εδώ. Η ελληνική κυβέρνηση, η απάντηση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών. Ανακοίνωση. Η ελληνική κυβέρνηση θα συνεχίσει να υποστηρίζει απαρέγκλιτα την κυριαρχία και τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας στο πλαίσιο εξωτερικής πολιτικής αρχών. Η πρακτική της εναλλακτικής διπλωματίας και της χρήσης υβριδικών μέσων για γεωπολιτικά ωφέλη δεν προσηδιάζουν στην ελληνική εξωτερική πολιτική άλλαν άλλων. Η πρακτική της εναλλακτικής διπλωματίας και της χρήσης υβριδικών μέσων για γεωπολιτικά ωφέλη δεν προσηδιάζουν στην ελληνική εξωτερική πολιτική. Η ανακοίνωση του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών πολιτικοποιεί ένα αμιγώς περιβαλλοντικό ζήτημα. Η οικουμενική πρόκληση της προστασίας του περιβάλλοντος θα έπρεπε να ευαισθητοποιεί τις κυβερνήσεις και όχι να χρησιμοποιείται για τη δημιουργία εντυπώσεων. Δεν δημιουργεί εντυπώσεις η Τουρκία. Η Τουρκία θέτει τις διεκδικήσεις της, αν δεν το καταλάβατε, με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο. Η ελληνική κυβέρνηση θα συνεχίσει να υποστηρίζει απαρέγκλιτα την κυριαρχία και τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας στο πλαίσιο εξωτερικής πολιτικής αρχών. Με αίρεσμα στο διεθνές δίκαιο και ιδίως στη Σύμβαση των ΗΠΑ για το δίκαιο της θάλασσας, της οποίας η Ελλάδα αποτελεί συμβαλόμενο μέρος. Η πρακτική της εναλλακτικής διπλωματίας και της χρήσης υβριδικών μέσων για γεωπολιτικά ωφέλη δεν προσυδειάζουν στην ελληνική εξωτερική. Δηλαδή η Ελλάδα δεν δήλωσε ότι, δεν απάντησε δηλαδή, ότι όλα αυτά τα νησιά είναι ελληνικά τα οποία εσείς αμφισβητείτε και σας υπενθυμίζουμε ότι η Τουρκία δεν έχει κανένα δικαίωμα πέραν των 3 ναυτικών μιλίων, όπως λέει η συνθήκη της Λοζάνης, την οποία και εσείς υπογράψατε. Γιατί δεν αναφέρετε αυτό? Φλου στην ουσία, σαν να αφήνει παραθυράκι για τις διεκδικήσεις της Τουρκίας. Κλείνοντας το θέμα και βγάλετε εσείς τα συμπεράσματά σας, να πούμε ότι αυτή η πρωτοβουλία για τα θαλάσσια πάρκα είναι πρωτοβουλία 3 υπουργών. Του κυρίου Σκελακάκη που είναι περιβάλλοντος, του κυρίου Αβγιανάκη που είναι γεωργίας και αλληλείας και του κυρίου Γεραπετρίτη που είναι υπουργού εξωτερικών. Να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα που είναι Ελλάδα και Κύπρος. Λοιπόν, Ελλάδα και Κύπρος. Εκλήθη στο συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας Νικόλαος Χριστοδουλίδης, ο οποίος προέρχεται από το Δημοκρατικό Συναγερμό, αλλά κατήλθε ως ανεξάρτητος. Εν πάση περιπτώσει ήρθε ο άνθρωπος εδώ και μιλώντας στην κεντρική του ομιλία ο κ. Μητσοτάκης έκανε και μία αναφορά 100, πόσες λέξεις είπαμε είναι, 116 λέξεων για το Κυπριακό, η οποία ήταν ένα άνευρο πράγμα, θα το διαβάσουμε μετά, που έκανε αυτή την αναφορά για να μην πει τίποτα στην ουσία. Διότι οι πολιτικοί όταν θέλουν να πούν κάτι, φορτίζουν τις λέξεις με το απαραίτητο φορτίο και νόημα, ούτως ώστε να οδηγούν και κάπου. Σαν να μην το είπε για να μην δεσμευτεί για τίποτα. Ελάτε να δούμε τι μας λέει ο Κώστας Βενιζέλος για το θέμα, που μεταφέρει και τον παλμό της πληγωμένης και προδομένης όχι μια φορά Μεγαλονήσου. Είπε λοιπόν, παρόντος του Χριστοδουλίδη, εδώ επιτρέψτε μου να ανοίξω μια παρένθεση που αφορά την Νοτιοανατολική Μεσόγειο. Παρένθεση δηλαδή. Και δεν λέει την Κύπρο, την Ανατολική Μεσόγειο. Αγαπητέ μου φίλε Νίκο Χριστοδουλίδη, θα γνωρίζεις πάντα ότι η Ελλάδα στέκεται δίπλα στο πλευρό του κυπριακού λαού για την δίκαιη και βιώσιμη επίλυση του κυπριακού προβλήματος, της κυπριακής τραγωδίας. Πρέπει να κλείσει αυτή η τραγωδία, πρέπει να κλείσει. 50 χρόνια. Γιατί μην ξεχνάμε υπάρχει και μια ακόμα επέτειος. Μαύρη επέτειος το 2024. Αυτή είναι τα 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή και κατοχή στην Κύπρο.
και να γνωρίζουν όλες και όλοι κάτι ακόμα. Όσο πιο ισχυρή είναι η Ελλάδα στην Ευρώπη, τόσο πιο ισχυρός είναι ο ελληνισμός στην Ευρώπη, τόσο πιο ισχυρή είναι η Κύπρος στην Ευρώπη, διότι η Ελλάδα και η Κύπρος είναι ένα. Τώρα πέστε μου εσείς τι καταλάβατε εδώ. Πέστε μου τι καταλάβατε. Δηλαδή έδωσε καμία διέξοδο, είπε κάτι, ότι η Ελλάδα και ως εγγυήτρια δύναμη οφείλει να εργαστεί και να κάνει το παν για να εκδιώξει τα τουρκικά στρατεύματα κατοχής από την Κύπρο, και ότι αν κινδυνέψει έστω και 1/100 της ελεύθερης Κύπρου, η Ελλάδα δεσμεύεται από τη συνθήκη εγγυήσεων και θα κάνει το παν για να την προστατέψει. Αυτά είναι τα πολιτικά λόγια. Είμαστε ένα και είμαστε δυο και δυνατή Ελλάδα στην Ευρώπη, αυτά λέγονται φλιναθήματα. Δεν είναι δηλώσεις ενός πρωθυπουργού ο οποίος θέλει να εκπληρώσει τις υποχρεώσεις του απέναντι στην Κύπρο, της χώρας απέναντι στην Κύπρο. Για να δούμε τώρα. Οι αναφορές του γενικές, χωρίς συγκεκριμένες τοποθετήσεις για τι σημαίνει ισχυρός ελληνισμός στην Ευρώπη και τι Ελλάδα και Κύπρος είναι ένα. Στην πράξη και όχι σε μία ξεκάρφωτη παράγραφο που διατυπώθηκε από το συντάκτα της ομιλίας, οι οποίοι γνώριζαν το γεγονός ότι ο Κύπρος πρόεδρος είναι εκεί και το προσφώνησε. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη δεν έχει να παρουσιάσει ιδιαίτερες επιδόσεις σε ό,τι αφορά την Κύπρο και το Κυπριακό. Θέλει να κρατά αποστάσεις, αντιμετωπίζει το εθνικό θέμα ως πονοκέφαλο και εκεί που μπορεί το αποφεύγει. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα, τα οποία έχουν αναφερθεί στο παρελθόν, αναφέρομαι μόνο μερικά. Πρώτον, η διαχείριση που έγινε σε σχέση με τη θέση της Γενικής Γραμματείας του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού, τότε που υπήρχε Κύπριος, τον είχα προτείνει και από τον ΑΕΜΟ, Έλληνας της Κύπρου, να είναι υποψήφιος για Γενικός Γραμματέας, και η Ελλάδα είπε ότι θα στηρίξει τον Τούρκο υποψήφιο. Και για να μην εξευτελιστούμε, η Κύπρος δεν έθεσε υποψηφιότητα. Προσέξτε, στον ΑΕΜΟ, ο οποίος εκτός των άλλων χειρίζεται και το θέμα της έρευνας διάσωσης στο Αιγαίο, που διεκδικεί η Τουρκία μέχρι τον 25ο παράλληλο στο πλαίσιο του δόγματος γαλάζιας πατρίδας. Και εμείς, ο κύριος Μητσοτάκης, η κυρία Παπαδοπούλου και όλα τα σαΐνια που χαράσουν την ελληνική εξωτερική πολιτική, δήλωσαν και στήριξαν τον Τούρκο υποψήφιο, ο οποίος από αυτή τη θέση μπορεί να επηρεάσει αποφάσεις που σχετίζονται και με την έρευνα διάσωση. Πώς το ακούτε? Δεύτερον, το γεγονός ότι με συντεταγμένες αναφέρεται η Κύπρος στο ΝΑΤΟ μετά από απέτηση της κατοχικής Τουρκίας. Σε μια άσκηση του ΝΑΤΟ αναφερόταν πάνω Κύπρος. Και η Τουρκία άκουσαν, λέει όχι, λέει, εγώ δεν θέλω να αναφέρεται η λέξη Κύπρος. Και ας έλεγε η Ελλάδα και εγώ θέλω να αναφέρεται η Κύπρος. Λύστε το εσείς, γιατί να μην αναφέρεται η Κύπρος, δεν κατάλαβα. Δεν είναι κράτος. Γιατί η Τουρκία θέλει την Κύπρο να είναι θανούσα η Κυπριακή Δημοκρατία. Υποχωρήσαμε και εκεί. Δηλαδή η Κύπρος, η Τουρκία, που είναι και αυτή που έχει κάνει την άδικη, την παράνομη ενέργεια και τη συνεχίζει, επιμένει και κερδίζει. Και η Ελλάδα που πρέπει να διεκδικήσει για να αποκατασταθεί η νομιμότητα και η αδικία, γαργάρα συντεταγμένες. Η παράκαμψη του Κυπριακού στην προσπάθεια ελληνοτουρκικής προσέγγισης. Τώρα δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα. Το τρίτο είναι αυτό. Τέταρτο, η απάθεια της Ελλάδας για την αμάλθεια, σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Οι ξένοι πηγαίνουν, οι Έλληνοι δικοί μας. Πέμπτον, οι κινήσεις της Αθήνας στο πεδίο της Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης του Συμβουλίου της Ευρώπης για αναγνώριση του Κωσόβου. Λοιπόν, να πάμε σε αυτό το θέμα του Κωσόβου. Η κυρία Μπακογιάννη χθες δικαιολογήθηκε. Καταρχάς ήταν όλο αυτό στημένο. Ήθελε να δείξει ότι με όλη την Επιτροπή, την ελληνική, πήγε, συναντήθηκε και με την Επιτροπή της Κυπριακής Δημοκρατίας, πήγαν στην πράσινη γραμμή και αυτά λέγονται κροκοδίλια δάκρυα. Εγώ δικαιολογήθηκε και είπε, δέχθηκα διεθνείς πιέσεις και αναγκάστηκα να αλλάξω την εισήγηση επειδή το Κωσυφοπαίδιο είχε εκπληρώσει
όλες τις ευρωπαϊκές ρυθμίσεις. Αφού είναι έτσι, στην εισήγηση πριν τις διεθνείς πιέσεις, γιατί είχε η κυρία Ντόρα άλλη εισήγηση, να μην μπει δηλαδή το Κωσυφοπαίδιο, μέχρι να εκπληρώσει το ΑΒΓ. Δηλαδή, ποιος την είχε γράψει εκείνη την προηγούμενη? Η προηγούμενη την είχε γράψει άλλος? Και γιατί την είχε υιοθετήσει την προηγούμενη και μετά δεχόμενη πιέσεις υιοθέτησε αυτά που πίεσε η διεθνής κοινότητα? Προσέξτε, η λογική του κατήφορο είναι ο πάτος. Κατρακυλά το πολιτικό σύστημα και το πολιτικό προσωπικό σε πήρε ολισθηρό μονοπάτι και πάει στον πάτο, κάθε μέρα πάει στον πάτο. Και δεν ντρέπονται να λένε και ψέματα και δεν βγαίνει, το είπε η Δημητρίου, καλά λέει, το Κωσόβο λέει θα το πούμε οι δυο μας μέσα, το θέμα του Κωσόβου. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Βρετανίας, ο Ντέιβιτ Κάμερον, είπαμε προχθές ότι 600 νομικοί, ανάμεσά τους και 3 ανώτατοι δικαστές, πρώην δικαστές, υπέβαλαν υπόμνημα στην Βρετανική κυβέρνηση και ζητούν να σταματήσει η πώληση όπλων στο Ισραήλ. Ο Ντέιβιτ Κάμερον λοιπόν έκανε την εξής δήλωση για το θέμα. Και αυτός είναι, δεν καταλαβαίνω τι λέει δηλαδή. Η θέση της χώρας σε ό,τι αφορά την πώληση όπλων στο Ισραήλ παραμένει αμετάβλητη, δηλαδή συνεχίζουν να πουλάνε. Μετά την αξιολόγηση της τελευταίας νομικής γνωμοδότησης. Η τελευταία αξιολόγηση αφήνει αμετάβλητη θέση μας όσον αφορά τις άδειες εξαγωγής. Αυτό συνάδει με τις γνωμοδοτήσεις που λάβαμε εγώ και άλλοι υπουργοί, είπε ο Κάμερον σε συνέντευξη τύπου που παραχώρησε στην Ουάσιγκτον μαζί με τον Μπλίνκεν. Και όπως πάντα η θέση μας παραμένει υπό εξέταση, δηλαδή μπορεί να την αναθεωρήσουμε. Να πούμε ότι η δεύτερη χώρα σε πωλήσεις όπλων είναι η Γερμανία. Γι' αυτό και είχαμε την Νικαράγουα, νομίζω, η οποία την έβγαλε στη σέντρα στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, ποινικό δικαστήριο, και την κατηγορήσαν για υποστήριξη της γενοκτονίας. Η Υπουργός Εξωτερικών της Αυστραλίας, Πένι Γουόγκ, δήλωσε σήμερα ότι υπάρχει πιθανότητα η Αυστραλία να αναγνωρίσει επίσημα ένα παλαιστινιακό κράτος σε μια αλλαγή πολιτικής την ώρα που η διεθνής κοινότητα επιδιώκει μια λύση δύο κρατών προκειμένου να τεθεί τέλος στην Ισραηλο-Παλαιστινιακή σύγκρουση. Είναι μεγάλη η αναφορά της που είπε η κυρία Πένι Γουόγκ. Θα προσπαθήσω να σας πω λέει ότι όσο δεν αναγνωρίζεται Παλαιστινιακό κράτος, τόσο αφήνεται πεδίο δόξης λαμπρών ανοιχτό και στη Χαμάς και σε άλλες οργανώσεις ακραίες, ισλαμιστικές και στο Ιράν να παίζει παιχνίδι στις πλάτες του Παλαιστινιακού λαού, το οποίο έχει επίπτωση και στην ασφάλεια του Ισραήλ. Θεωρεί λοιπόν η Υπουργός Εξωτερικό της Αυστραλίας ότι είναι φρόνιμο και επιβεβλημένο για την αποκατάσταση της ειρήνης και της σταθερότητας η δημιουργία δύο κρατών. Και λέει, είναι λανθασμένη η άποψη. Το καμπανάκι βαράει στον πρέσβη του Ισραήλ στην ΟΗΕ, που είπαμε και εμείς ότι είναι λάθος το σκεπτικό. Δεν επιβραβεύεται, λέει, καμία Χαμάς. Ίσα-ίσα τιμωρείται η Χαμάς. Διότι δεν θα της μείνει πεδίο αν υπάρχει κανονικό κράτος αναγνωρισμένο. Πού θα δρά? Θα την αρπάξει το κράτος και δεν θα αφήνει πλέον οργανώσεις τέτοιου είδους να δραστηριοποιούνται στην περιοχή. Η κυβέρνηση της Ιρλανδίας επίσης λέει ότι η κυβέρνηση της Ιρλανδίας ετοιμάζεται να αναγνωρίσει εντός εβδομάδων το κράτος της Παλαιστίνης, δήλωσε από το Δουβλίνο ο επικεφαλής της Ιρλανδικής διπλωματίας Μίχολ Μάρτιν. Γίνονται, λέει, ευρύτερες διεθνείς συζητήσεις, μην αμφιβάλλετε πως η αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους θα γίνει. Τον περασμένο Μάρτιο, Ισπανία, Ιρλανδία, Σλοβακία και Μάλτα, με κοινή ανακοίνωσή τους, κατέστησαν σαφές ότι ετοιμάζονται να αναγνωρίσουν το κράτος της Παλαιστίνης. 6 ευρωπαϊκές χώρες και η Βρετανία έχει δηλώσει κάτι. Η Σουηδία το έχει αναγνωρίσει επειδή το 2014 και 6 ευρωπαϊκές χώρες πριν γίνουν μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης
Βουλγαρία, Κύπρος, Δημοκρατία Τσεχίας, Ουγγαρία, Πολωνία και Ρουμανία έχουν ήδη αναγνωρίσει το κράτος της Παλαιστίνης. Ο Ιωάβ Γκάλαντ είχε μία συζήτηση με τον Αμερικανό ομόλογό του, τον κύριο Όστιν, τον στρατηγό Όστιν. Και εκεί είπε, δεν υπάρχει ημερομηνία για την εισβολή στη Ράφα, διαψεύδοντας στην ουσία τον πρωθυπουργό του. Έχουμε γι' αυτό το πράγμα, θα σας πω. Είχαν τηλεφωνική συνομιλία με τον Όστιν, λέει, οι Ισραηλινοί σχεδιασμοί για την εσπευσμένη απομάκρυνση των αμάχων και την επιχείρηση βρίσκονται ακόμα στο στάδιο της οριστικοποίησης, άρα δεν έχουμε ημερομηνία. Πάντως, εσχάτως η κυβέρνηση των ΗΠΑ είχε καταστήσει σαφές ότι αποδοκιμάζει το σχέδιο να διεξαχθεί χερσαία επίθεση ευρείας κλίμακας στη Ράφα, που προφανώς θα προκαλέσει ακόμα βαρύτερες απώλειες στις τάξεις των αμάχων. Το ζήτημα πάντως είναι ότι οι ΗΠΑ συνεχίζουν να προμηθεύουν όπλα το Ισραήλ. Το ανώτατο δικαστήριο του Ισραήλ σήμερα εξετάζει την προσφυγή μη κυβερνητικών οργανώσεων που ζητούν από την κυβέρνηση της χώρας να δώσει εξηγήσεις για την ανθρωπιστική της πολιτική στη λωρίδα της Γάζας. 10 Απριλίου, σήμερα δηλαδή, η κυβέρνηση του Ισραήλ θα δώσει τις απαντήσεις της στο ανώτατο δικαστήριο και στη συνέχεια θα έχουν τη διάθεσή τους οι ΜΚΟ 5 μέρες για να απαντήσουν στα επιχειρήματα της κυβέρνησης και μετά το δικαστήριο, το ανώτατο δικαστήριο του Ισραήλ θα εκδώσει τη δική του απόφαση. Υπάρχει ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης, το Lavender, το οποίο εντοπίζει στόχους και στη συνέχεια έρχονται είτε το πυροβολικό, είτε τα μη επανδρομένα, είτε αεροπορία και τους εξοντώνει. Και λέει ότι αυτό το σύστημα χρησιμοποιήθηκε στη Γάζα και γι' αυτό εντοπίστηκαν, λέει, 37.000 στόχοι. Γι' αυτό είναι μεγάλος αριθμός των αμάχων. Επειδή η τεχνητή νοημοσύνη εντοπίζει στόχους, αλλά δεν ξέρει ανάμεσα σε αυτούς τους στόχους ποιοι είναι Χαμάς και ποιοι είναι άμαχοι, γι' αυτό έχουμε 33.000 νεκρούς. Τώρα, η εφημερίδα του Ισραήλ, η Γεντιόθ Αχρονότ, στην ουσία προέβη στην εξής ομολογία. Η Χαμάς ανέκτησε τον έλεγχο της Χαν Γιουνίς. Δηλαδή προχτές, ξαφνικά ο Ισραηλινός στρατός εκένωσε την περιοχή, ή μια μεραρχία και μια ταξιαρχία νομίζω, γύρισαν οι εκτοπισμένοι κάτοικοι στα συντρίμμια φυσικά, λέει όμως η πολιτική προστασία της κυβέρνησης της Χαμάς ανέλαβε, είδα βίντεο και προσπαθούν να βγάλουν πτώματα κάτω από τα ερείπια, λέει όμως εδώ η Ισραηλινή εφημερίδα ότι η Χαμάς ανέκτησε τον έλεγχο της Χαν Γιουνίς και δεν αναφέρει τη Χαμάς της μπουλντόζες της πολιτικής προστασίας, προφανώς αναφέρει τους ενόπλους. Τότε τι κάνουμε, μια τρύπα στο νερό? Μετά την αποχώρηση Ισραηλινών στρατευμάτων από το Χαν Γιουνίς, οι Παλαιστινιακές μονάδες πολιτικής άμυνας αναζητούν πτώματα κάτω από τα ερείπια κατεστραμμένων οικοδομών. Ο έφεδρος υποστράτηγος Ισαάκ Μπρίκ, εκεί δεν υπάρχει απόστρατος, όλοι έφεδροι είναι. Έτσι πρέπει να γίνει και στην Ελλάδα. Τι θα πει αποστρατεία? Όλοι πρέπει να είμαστε έφεδροι. Σε καλούν, πρέπει να πάνε να πολεμήσεις. Λέει λοιπόν, έκανε δήλωση. Είναι αδύνατο να κερδίσουμε μια αποφασιστική νίκη στη λωρίδα της Γάζας. Είναι μια ψευδαίσθηση που δημιουργήθηκε από την κυβέρνηση και από την οποία εξαπατήθηκε ο Ισραηλινός λαός. Ο πρωθυπουργός της Ισπανίας, ο Πέτρο Σάντσες, είμαστε έτοιμοι να αναγνωρίσουμε ένα παλαιστινιακό κράτος. Σύμφωνα με το αμερικανικό τηλεοπτικό κανάλι ABC, πέρασαν από το στενό του Γιβραλτάρ πλοία τα οποία σέρνουν στην ουσία ένα πλωτό λιμάνι, μια εξέδρα που θα λειτουργήσει σαν ένα προσωρινό λιμάνι για να εκφορτώνεται εκεί η ανθρωπιστική βοήθεια στη βόρεια λωρίδα της Γάζας. Θα κοστίσει, λέει, στους Αμερικανούς φορολογουμένους από 180 έως 200 εκατομμύρια δολάρια. Απίστευτα χρήματα.
Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στο Ιράν. Το Ιράν, πώς είπαμε, στρατηγική υπομονή. Αυτό κάνει. Ένας Ιρανός δημοσιογράφος είδε ένα βίντεο και λέει: βλέπω τον Χαμεϊνί, τον ανώτατο ηγέτη του Ιράν, και λέει, θα τιμωρηθεί, λέει, το Ισραήλ για αυτό που έκανε, θα τιμωρηθεί σίγουρα. Και εκείνη τη στιγμή η κάμερα φεύγει και δείχνει τον διοικητή των αεροδιαστημικών δυνάμεων του Ιράν, που αυτό παίρνει καταρχάς, όταν γίνεται μια κάλυψη, παίρνει από 10 κάμερες. Ο σκηνοθέτης βάζει εκεί κάτι ήξερε ή του είπαν δείξε αυτόν, ο οποίος ήταν ο διοικητής των αεροδιαστημικών δυνάμεων των φρουρών της Επανάστασης, ο Αλή Χατζιζαντέχ, ο οποίος μάλιστα φαίνεται να χαμογελά, που σημαίνει κάτι ξέρει. Το κεντρικό αρχηγείο αεράμινας του Ιράν έχει θέσει μονάδες πυράβλων και ραντάρ σε κατάσταση υψηλού συναγερμού σε ολόκληρη τη χώρα. Ιρανός βουλευτής λέει ότι αν το Ισραήλ χτυπήσει τις πυρηνικές εγκαταστάσεις του Ιράν, τότε θα χτυπήσουμε τις πυρηνικές εγκαταστάσεις του Ισραήλ στην περιοχή Ντιμόνα μέσα σε 40 δευτερόλεπτα. Πόσο είναι τα 40 δευτερόλεπτα? 8 λεπτά, 7 λεπτά, 6,5 λεπτά. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ έχει ανάρτηση στα περσικά, στα φαρσί. Εάν το Ιράν επιτεθεί στο Ισραήλ από το έδαφος του, το Ισραήλ θα αντιδράσει και θα επιτεθεί στο Ιράν. Αυτά τα είπαμε, κύριε Ισραήλ Γκάιτς, τα είπαμε εμείς χθες. Δεν πρόκειται να σε χτυπήσουν από το έδαφος τους, θα βάλουν τους υπεργολαβία, θα το κάνουν. Δεν τα είπαμε. New York Times. Η στρατηγική του Ιράν να περικυκλώσει το Ισραήλ με ένα δαχτυλίδι πυρός λειτουργεί μια μυστική διαδρομή παράδοσης και χρησιμοποίησης παράδοσης οπλικών συστημάτων και χρησιμοποιεί πράκτορες συλλογής πληροφοριών, πολιτοφύλακες, αλλά και ομάδες κατά του Ισραήλ. Και έχει, λέει, ως απότερο στόχο να παραδώσει όπλα στους Παλαιστίνιους της δυτικής όχθης. Κρατήστε το αυτό. Άμα γίνει και αυτό, τότε θα έχουμε παρανάλωμα του πυρός. Ο πρώην επικεφαλής της Διεθνούς Υπηρεσίας Ατομικής Ενέργειας, Όλι Χεϊνόνεν, το Κατάρ, κρατήστε το και αυτό, φιλοξένησε εμπειρογνώμονες από τη Βόρεια Κορέα, οι οποίοι στη συνέχεια αναχώρησαν για τη Συρία, όπου θα κατασκευαστεί πυρηνικός αντιδραστήρας με τη βοήθεια των Βορειοκορεατών. Η Χεσμολάχ στο Λίβανο κατέστρεψε, είδε ένα βίντεο δηλαδή, κατέστρεψε ένα Μερκαβά στο χωριό Ντουβίβ. Ο διοικητής του πολεμικού ναυτικού των φρουρών της Επανάστασης είπε: έχουμε, λέει, το Ισραήλ έχει αποκτήσει στην ουσία βάσεις στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα που δεν σχετίζονται με το εμπόριο και την οικονομία. Είναι πολιτικές και κατασκοπίες και επιχειρησιακές. Για μας είναι πρόβλημα ασφάλειας. Και προσέξτε τι λέει ότι θα κάνει. Θα κλείσουμε τα στενά του Ορμούζ και για να αντιμετωπίσουμε αυτή την απειλή. Χρησιμοποιούν δηλαδή οι Ισραηλοί τα Εμιράτα ως βάση. Γιατί τα Εμιράτα είναι μία από τις χώρες που αποκατέστησαν διπλωματικές σχέσεις με το Ισραήλ. Και τι θα γίνει όμως αν κλείσουν τα στενά του Ορμούζ? Το 1/5 του όγκου της παγκόσμιας κατανάλωσης πετρελαίου περνάει καθημερινά από τα στενά του Ορμούζ. Λέει λοιπόν ο αρχηγός του στόλου των φρουρών της Επανάστασης: γνωρίζουμε ότι δεν έφεραν τους σιωνιστές στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα για οικονομικούς σκοπούς, αλλά για ζητήματα ασφαλείας και άμυνας. Είναι απειλή για μας. Άρα επιφυλασσόμεθα να κλείσουμε τα στενά. Δεν αφήνουμε αναπάντητα τα πλήγματα που δεχόμαστε, αλλά δεν ενεργούμε βεβαιασμένα στα αντίπεινά μας. Αυτό είπε ο Αλί Ριζά Τανξιρί, σύμφωνα με το Ιρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων Ίσνα.
δηλαδή ο διοικητής του πολεμικού ναυτικού των φρουρών της Επανάστασης. Είχαμε τη Δευτέρα το βράδυ και την Τρίτη το πρωί αεροπορικούς βομβαρδισμούς του Ισραήλ σε στόχους της Χεσμολάχ στο έδαφος της Συρίας, την Νότια Συρία, κοντά στην Τερά. Ο ανώτατος ηγέτης του Ιράν, ο Αγιατολάχ Αλί Χαμενεή, δήλωσε σήμερα ότι το Ισραήλ πρέπει να τιμωρηθεί και θα τιμωρηθεί για την επίθεση στην πρεσβεία στο Δαμασκό. Το καθεστώς του κακού έκανε ένα λάθος και πρέπει να τιμωρηθεί και θα τιμωρηθεί. Αυτή την ομιλία την έκανε για το τέλος του ιερού για τους μουσουλμάνους μήνα του Ραμαζανιού. Από την Ιερουσαλήμ, ο Ισραηλινός Υπουργός Εξωτερικών Ισραήλ Κάτς δήλωσε από την πλευρά του ότι εάν το Ιράν χρησιμοποιήσει επίθεση εναντίον του Ισραήλ από το έδαφος του, τότε το Ισραήλ θα προχωρήσει σε αντίπεινα μέσα στο Ιράν. Το είπαμε αυτό. Τώρα, να δούμε τι γίνεται στη ΣΥΠΑ. Είπαμε ότι την Κυριακή έγιναν ίσως οι πιο κρίσιμες διαπραγματεύσεις μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, Κατάρ και Αιγύπτου. Αυτές ήταν οι τρεις στο τραπέζι. Σε μια πλευρά, σε ένα άλλο δωμάτιο ήταν το Ισραήλ, σε ένα άλλο δωμάτιο ήταν η Χαμάς. Και στη μέση ήταν οι τρεις. Έγιναν σημαντικές συνομιλίες. Ακόμα τις εξετάζει η Χαμάς, δεν έχει επίσημη απάντηση. Για να δούμε τώρα. Ο Λευκός Οίκος χαρακτήρισε σήμερα όχι πολύ ενθαρρυντικές τις δηλώσεις της Χαμάς σε σχέση με την πρόταση εκεχηρίας που είπαμε, παρά το γεγονός ότι οι μεσολαβητές περιμένουν ακόμα επίσημη απάντηση από το Παλαιστινιακό κίνημα. Είδαμε το Ισραήλ να κάνει κάποια βήματα μπροστά σε σχέση με τις προτάσεις που βάζει στο τραπέζι. Και ασφαλώς είδαμε τις δημόσιες δηλώσεις της Χαμάς που ήταν, ας πούμε, όχι πολύ ενθαρρυντικές. Είπε ο Τζέικ Σάλιβαν, σύμβουλος του Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, δημοσιογράφος. Ο Σάλιβαν δήλωσε ότι συνομίλησε σήμερα το πρωί με τον πρωθυπουργό του Κατάρ, το Θάνι, ο οποίος είπε ότι δεν έχει λάβει ακόμα απάντηση. Τον πιέζει δηλαδή, πίεσέ τους να δώσουν θετική απάντηση. Τον πίεσε να προσπαθήσει να πάρει μια απάντηση εκ μέρους τους το συντομότερο δυνατόν και μόλις θα έχουμε περισσότερες πληροφορίες για το θέμα αυτό θα σας τις ανακοινώσουμε, είπε ο Σάλιβαν. Ο Σάλιβαν. Πάντως, η Χαμάς ανακοίνωσε σήμερα ότι μελετά ένα σχέδιο εκεχηρίας αρκετών εβδομάδων στη λωρίδα της Γάζας που συνοδεύεται από την απελευθέρωση δεκάδων Ισραηλινών ομήρων. Ο Biden δήλωσε χθες, ήταν απορριπτικός γενικός για τον Νετανιάχου και για την πολιτική που ακολουθεί στη Γάζα. Θεωρώ ότι αυτό που κάνει είναι λάθος. Δεν συμφωνώ με την προσέγγιση του, είπε ο Biden σε συνέντευξη που παραχώρησε στο ισπανόφωνο τηλεοπτικό δίκτυο Univision, απαντώντας σε ερώτηση για τον τρόπο που διεξάγονται οι στρατιωτικές επιχειρήσεις εναντίον της Χαμάς στον Παλαιστινιακό θύλακα. Χαρακτήρισε εξωφρενικό το γεγονός που χτύπησαν την οχηματοπομπή. Αυτό που ζητάω είναι οι Ισραηλοί να κηρύξουν κατάπαυση του πυρός και να επιτρέψουν τις 6 ή τις 8 επόμενες εβδομάδες πλήρη πρόσβαση στα τρόφιμα και τα φάρμακα που πάνε στο θύλακα. Σε τηλεφωνική συνδιάλεξη που είχε με τον Νετανιάχου είπαμε ότι είχαμε ένταση. Λέει να τελειώνουμε. Το έχουμε πει εδώ ότι ένα από τα 4 ζητήματα που θα παίξουν ρόλο στις εκλογές της ΗΠΑ είναι η οικονομία, η υγεία και το δυο, ο πόλεμος στη Γάζα και στην Ουκρανία και το θέμα των αμβλώσεων. Τεράστιο θέμα. Στην Αριζόνα, το ανώτατο δικαστήριο της Αριζόνας επανέφερε ένα νόμο που είχε ψηφιστεί το 1864, τότε που η Αριζόνα δεν ήταν καν πολιτεία. Το ανώτατο δικαστήριο ενέκρινε με ψήφους 4 έναντι 2 την προσφυγή που είχαν καταθέσει ένας μευτήρας που αντιτάσσεται στις αμβλώσεις και ο εισαγγελέας μιας κομιτείας. Ο δικαστής Τζον Λόπεζ, ο οποίος όπως όλα τα μέλη του δικαστηρίου έχει διοριστεί από τον ρεπουμπλικανό κυβερνήτη,
ανέφερε στο σκεπτικό ότι μέχρι σήμερα το νομοθετικό σώμα της πολιτείας ουδέποτε δημιούργησε το δικαίωμα ή ενέκρινε την επιλεκτική άμβλωση. Συμμορφωνόμαστε όμως, όπως είμαστε συνταγματικά υποχρεωμένοι να κάνουμε, με την κρίση του νομοθετικού σώματος, το οποίο είναι υπόλογο και αντανακλά την μεταβαλλόμενη βούληση των πολιτών μας. Γιατί υπάρχει νόμος εδώ και 2 χρόνια, το οποίο με την απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου της Πολιτείας τίθεται σε ισχύ. Πάντως μαζεύουν υπογραφές για να θέσουν το ζήτημα αυτό σε δημοψήφισμα τον Νοέμβριο, αυτοί που είναι κατά της απαγόρευσης των αμβλώσεων. Ο Biden αντέδρασε για το θέμα, γιατί είναι υπέρμαχος των αμβλώσεων και λέει, κατήγγειλε την απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου χαρακτηρίζοντας την απάνθρωπη. Επικρίνοντας την απόφαση που είναι ακόμα πιο ακραία και επικίνδυνη, ο Δημοκρατικός Πρόεδρος ανέφερε ότι η απόφαση είναι αποτέλεσμα της ακραίας ατζέντας των Ρεπουμπλικάνων εκλεγμένων αξιωματούχων που είναι αποφασισμένοι να καταργήσουν την ελευθερία επιλογής των Αμερικανίδων γυναικών. Υπάρχει ένα ενδιαφέρον άρθρο το οποίο το αναδημοσιεύουμε από τον Οικονομικό Ταχυδρόμο και λέει: οι Αμερικανοί φτωχοποιούνται, αλλάζουν συνήθειες και οι εταιρείες αντιδρούν. Και εκεί ακολουθείται πολιτική κουπονιών και επιδομάτων. Δεν ξέρω ποιος τα πήρε από ποιον από εμάς τα πήραν, εμείς τα πήραμε από αυτούς. Πάντως λέει ότι τεράστιες εταιρείες όπως η Kraft Heinz και η Conagra Brands, βλέποντας την κατανάλωσή τους, τις καταναλώσεις τους να πέφτουν στα μεγάλα σούπερ υπεραγορές, προχωρούν σε τροποποίηση των προϊόντων τους, ούτως ώστε να είναι βατά και συμβατά με το πορτοφόλι των Αμερικανών που βλέπουν να πέφτει. Λέει λοιπόν, έχει τεράστιο ενδιαφέρον το άρθρο, αλλά είναι το δεύτερο θέμα που θα επηρεάσει τις εκλογές. Πολλοί από τους μεγαλύτερους κατασκευαστές τροφίμων και ποτών βλέπουν τον όγκο των πωλήσεών τους να μειώνεται, εν μέρη λόγω των καταναλωτών με χαμηλό εισόδημα, που συνήθως κερδίζουν περίπου λιγότερα από $35,000 ετησίως, οι οποίοι επιλέγουν να μαγειρεύουν, να χρησιμοποιούν τα περισσεύματα ή απλώς να αγοράζουν λιγότερο. Προσέξτε, στην κατηγορία αυτή το 2022 ανήκουν περίπου το 1 τρίτο των οικογενειών των μαύρων Αμερικανών και το 21% των οικογενειών των λευκών Αμερικανών, σύμφωνα με τελευταία διαθέσιμα στοιχεία της Αμερικανικής Απογραφής. Πιστεύω ότι αξίζει να διαβαστεί όσοι ενδιαφέρονται για τα πράγματα που είναι για τις εξελίξεις στην Αμερική. Ο Ρόμπερτ Κένεντι Τζούνιορ είναι ο τρίτος υποψήφιος, ανεξάρτητος υποψήφιος. Πιθανότατα να παίξει και ρυθμιστικό ρόλο. Διεκδικεί υψηλό ποσοστό στις εκλογές. Έχει μαζέψει $26 εκατομμύρια ως τώρα από τους χορηγούς, θα μαζέψει πιθανόν και άλλα και λέει ότι έχει πάρει ως αντιπρόεδρο κάποια κυρία Σάναχαν. Είναι η Νικόλ Σάναχαν, δικηγόρος για θέματα τεχνολογίας και διορητής των Δημοκρατικών πριν πάει με τον Κένεντι. Λέει λοιπόν ότι σύμφωνα με πρόσφατες δημοσκοπήσεις ο Κένεντι προσέλκυσε σημαντικό ποσοστό ψηφοφόρων. Το 13% θα τον ψήφιζε έναντι 39% των Τραμπ και 38% των Biden. Και ενώ λέει μέχρι τώρα έπαιρνε ψηφοφόρους γιατί είναι εναντίον των εμβολίων και κάτι είναι, δηλαδή η προεκλογική του εκστρατεία στηρίζεται σε 2-3 πράγματα τα οποία έβρισκαν ευήκοα ότα στους ψηφοφόρους των Ρεπουμπλικανών. Τώρα λέει τελευταία τα δείγματα δείχνουν ότι παίρνει και από τους Δημοκρατικούς. Άρα είναι βαρόμετρο, θα επηρεάσει, θα πάρει υψηλό ποσοστό πάντως, λέει, ως υποψήφιος από τα υψηλότερα ποσοστά. Ναι. Ξέρετε, στην Ελλάδα έχουμε, δεν είναι μυστικό αυτό, έχουμε στα μέσα ύψη αντιαεροπορικά συστήματα και αντιπυραυλικά τα Hawk, συστήματα Hawk, τα οποία τα έχουμε εξυγχρονίσει από ό,τι ακούω, από ό,τι μου λένε και οι αξιωματικοί, ότι είναι πραγματικά σε τέλειο επίπεδο. Μια τέτοια πυροβολαρχία Hawk έχασε η Τουρκία
στη βάση Αλ-Βατίγια στην Συρία, στην Λιβύη, όταν από το πουθενά σταμάτησαν να λειτουργούν όλα τα ραντάρ του αντιπυραυλικού συστήματος και μετά ήρθαν τα βλήματα, την κατέστρεψαν. Τώρα, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ενέκριναν την πώληση εξοπλισμού 138 εκατομμυρίων δολαρίων και τι εξοπλισμός? Είναι πυροβολαρχίες Hawk που πιθανόν να είχαν κάπως στις εθνοφρουρές, δεν ξέρω πού, τις οποίες τις εξυγχρονίζουν, γίνεται τελευταία τεχνολογία, με την τελευταία τεχνολογία και τις στέλνουν στην Ουκρανία. Διότι η Ουκρανία έχει μεγάλο πρόβλημα, είναι αντιαεροπορικό αντιπυραυλικό σύστημα μέσων υψών. Η Ουκρανία έχει σοβαρό πρόβλημα στην αντιαεροπορική της άμυνα. Ο Κέρτ Κάμπελ είναι υφυπουργός εξωτερικών των ΗΠΑ και δήλωσε ότι η διατήρηση της ειρήνης και της σταθερότητας στην Ευρώπη υπήρξε η σημαντικότερη αποστολή από ιστορική σκοπιά για την Ουάσιγκτον. Και είπε ότι τα εδαφικά κέρδη της Ρωσίας μπορεί να αλλοιώσουν την ισορροπία δύναμης στην Ευρώπη κατά τρόπο ειλικρινά απαράδεκτο. Έπειτα από 2 και πλέον χρόνια πολέμου στην Ουκρανία και καθώς η Ουάσιγκτον συνεχίζει να βλέπει το πακέτο βοήθειας που έχει υποσχεθεί στο Κίεβο να εμποδίζεται στο Κογκρέσο από τους Ρεπουμπλικάνους. Έχουμε πει απευθείας στην Κίνα, προσέξτε, πως αν συνεχίσει να υποστηρίζει με διάφορους τρόπους την Ρωσία, αυτό θα έχει αντίκτυπο στη σχέση των ΗΠΑ και της Κίνας. Δεν θα μείνουμε με σταυρωμένα τα χέρια. Δηλαδή, ευθεία απειλή, έτσι. Αυτό εναντιώνεται στα συμφέροντά μας. Μετά, ο Άντονι Μπλίνκεν. Οι ΗΠΑ βλέπουν να χρησιμοποιούνται τεχνολογίες στο ρωσικό αμυντικό τομέα, οι οποίες προέρχονται από τη Βόρεια Κορέα, το Ιράν και την Κίνα. Μιλώντας σε δημοσιογράφους μετά συνάντησή του με τον Κάμπερον, είπε ότι συζήτησε με τον ομόλογό του τρόπους για να αποτραπεί η μεταβίβαση όπλων και υλικού στη Ρωσία, τα οποία θα χρησιμοποιηθούν στην Ουκρανία. Και την ίδια μέρα, οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν βλέπουν στοιχεία ότι η Κίνα παρέχει άμεση στρατιωτική βοήθεια στη Ρωσία, δήλωσε ο Τζέικ Σάλιβαν, που είναι ο καθήλυν αρμόδιος, είναι ο σύμβουλος ασφάλειας του Biden. Παράλληλα, ο Σάλιβαν είπε ότι οι ΗΠΑ ανησυχούν για τις προσπάθειες του Πεκίνου να ενισχύσει την στρατιωτικο-βιομηχανική βάση της Ρωσίας, δηλαδή παρέχοντας τεχνολογία ή εξαρτήματα. Αυτά περί Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, Κίνας και Ρωσίας. Η Κίνα απέρριψε σήμερα οποιαδήποτε κριτική ή πίεση αναφορικά με τους δεσμούς με τη Ρωσία, μετά από την προειδοποίηση του φίλου μας του Κέρτ Κάμπελ, οι οποίες απείλησαν οι ΗΠΑ να θεωρήσουν το Πεκίνο υπεύθυνο αν η Μόσχα σημειώσει νέα εδαφικά κέρδη στην Ουκρανία. Η Κίνα και η Ρωσία έχουν το δικαίωμα να διατηρούν μια κανονική συνεργασία στο οικονομικό και εμπορικό πεδίο, δήλωσε η Μάο Νίνγκ, εκπρόσωπος του Κινεζικού Υπουργείου Εξωτερικών. Δεν θα πρέπει να υπάρχουν παρεμβάσεις ούτε όρια σε αυτού του είδους τη συνεργασία. Η Κίνα δεν δέχεται ούτε κριτική ούτε πιέσεις. Πάντως η ΜΑΟ διαβεβαίωσε ότι η Κίνα πάντα διαδραματίζει επικοδομητικό ρόλο στην αναζήτηση λύσης στον πόλεμο στην Ουκρανία. Αν μια χώρα ενδιαφέρεται πραγματικά για την ειρήνη στην Ουκρανία και ελπίζει στον άμεσο τερματισμό της κρίσης, τότε θα πρέπει πρώτα να σκεφτεί τις βαθύτερες αιτίες της. Αυτό είναι ένα καρφί για την Ουάσιγκτον. Η κυβέρνηση Biden παραδέχθηκε ότι υποτίμησε πολύ τον όγκο της βοήθειας προς το Κίεβο. Ένα από τα μεγαλύτερα μυστικά της Ουάσιγκτον είναι ότι κανείς δεν ξέρει πόσα χρήματα ξόδεψαν οι ΗΠΑ για να στηρίξουν την Ουκρανία. Πού να ξέρουν δηλαδή οι άνθρωποι, ρε παιδιά, από το 2014, από το 2013 πάνε τα λεφτά αυτά, είναι απόρριτα, δεν πρόκειται να μάθει ποτέ κανένας πόσα. Πάντως είναι πολύ πάνω από τα 129 δις που λένε. Η Καμάλα Χάρις, προσέξτε, απίστευτο, ανακοίνωσε την πλήρη διαγραφή του φοιτητικού χρέους για σπουδές σε πανεπιστήμια. Αυτά τα δάνεια θα διαγραφούν ανεξάρτητα από το εισόδημά σας, απευθυνόμενοι σε φοιτητές. Και ακόμα και αν δεν αποφοιτήσετε, η διαγραφή θα έρθει αυτόματα για τη συντριπτική πλειοψηφία των 25 εκατομμυρίων ανθρώπων που πιστεύουμε ότι θα αποφεληθούν από αυτή την προσέγγιση. Προσέξτε,
αυτή η προεκλογική παροχή των δημοκρατικών θα κοστίσει στον κρατικό προϋπολογισμό 1,7 τρισεκατομμύρια δολάρια. Λοιπόν, ανώτεροι κυβερνητικοί αξιωματούχοι των ΗΠΑ δήλωσαν στο CNN ότι η κυβέρνηση Biden θεωρεί την ανακοίνωση του Νετανιάχου ότι υπάρχει ημερομηνία ανακοίνωση για τη Ράφα ως μία απειλή κενή περιεχομένου. Και το λέει αυτό επειδή είναι σε αδύναμη θέση. Ο Biden επικρίνει τον Νετανιάχου. Λάθος προσέγγιση για τη Γάζα, τα είπαμε. 56 δημοκρατικά μέλη του Κογκρέσου υπέγραψαν μία επιστολή προς τον Biden λέγοντας «Περιορίστε την πώληση επιθετικών όπλων στο Ισραήλ μετά το περιστατικό με τους εθελοντές της World Central Kitchen». Εάν ο Τραμπ κερδίσει τις εκλογές στον ΗΠΑ, θα ζητήσει από την Ουκρανία να παραχωρήσει εδάφη στη Ρωσία, δήλωσε ο Τζο Μπάιντεν. Είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε μια συμφωνία με την οποία τελικά θα στηρίζαμε την Ουκρανία. Τα 60 δις λέει. Ο Τραμπ κάλεσε ρεπουμπλικάνους γερουσιαστές και τους είπε μην το ψηφίσετε. Και έρχεται, είπαμε ότι μετά το Πάσχα ο Τζόνσον ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων Ρεπουμπλικάνους είπε ότι μετά το Πάσχα θα το φέρω προς ψήφιση. Αν δε, εδώ τώρα λέει, σύμφωνα με τους New York Times, η βουλευτής των ΗΠΑ Marjorie Taylor Greene την Τρίτη, χθες δηλαδή, και μάλιστα πιο σοβαρά από προηγουμένως, απείλησε με καθαίρεση του Προέδρου της Βουλής Mike Johnson, ασκώντας δρυμία κριτική σε επιστολή που μοίρασε στους συναδέλφους της, αναφέρουν οι New York Times. Λέει ότι τα έχει βρει με τους δημοκρατικούς και τα λοιπά. Άρα δύσκολο να περάσουν τα 60 δις. Η ΗΠΑ, η Ρωσία και η Κίνα πρέπει να οικοδομήσουν εμπιστοσύνη για να αποφύγουν συγκρούσεις στο διάστημα, δήλωσε ο επικεφαλής της διαστημικής διοίκησης του Πενταγώνου. 12 χώρες του ΝΑΤΟ δεν έχουν ακόμα εκπληρώσει την υποχρέωσή τους να διαθέσουν το 2% του ΑΕΠ στην άμυνα, δήλωσε η πρέσβης των ΗΠΑ στη Βορειοατλαντική Συμμαχία Τζουλιάνα Σμιθ. Εδώ τώρα να πούμε κάτι. Εντάξει, η Πορτογαλία γιατί να διαθέσει 2% για την άμυνά της, αφού δεν απειλείται από κανέναν? Ποιος ενέκρινε αυτή την ανοησία τώρα? Γιατί? Για να κονομάνε οι βιομηχανίες όπλων. Δηλαδή δεν μας παρατάτε, λέω εγώ. Εντάξει, είπαμε, αξιωματικοί είμαστε, να έχουμε ισχυρό στρατό, αλλά αυτό να γίνεται και με βάση την εκτίμηση απειλής. Αν δεν απειλείται ο άλλος, δηλαδή, γιατί να ξοδεύει τα λεφτά και να μην κάνει νοσοκομεία, παιδεία και... Καταστράφηκε η Ευρώπη από αυτή την ιστορία και συνεχίζει να καταστρέφεται. Πάμε στη Ρωσία και την Ουκρανία. Ο διάσημος Δανός ιστορικός Thorkild Kierkegaard δημοσίευσε ένα άρθρο στις σελίδες της εφημερίδας Politiken. Ο Biden θα μπορούσε να είχε αποτρέψει τον πόλεμο στην Ουκρανία. Αντίθετα, αποφάσισε να δοκιμάσει τη βούληση της Ρωσίας για το αν θέλει να παραμείνει μεγάλη δύναμη ή όχι. Ο πόλεμος στην Ουκρανία θα μπορούσε να είχε αποφευθεί πολύ εύκολα. Αρκούσε μόνο ο ηγέτης του ΝΑΤΟ, πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, να ανακοινώσει στον κόσμο ότι η Ουκρανία δεν θα μπορούσε να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ. Αλλά ο Μπάιντεν πρέπει να πίστευε ότι είχε έρθει η ώρα να δοκιμάσει αν η Ρωσία θα παρέμεινε ακόμα μεγάλη δύναμη, με ό,τι αυτό συνεπάγεται δικαιώματα και ευθύνες, ή παλιά υπερδύναμη είναι πρόθυμη να αφήσει τον εαυτό της να υποβαστεί σε χαμηλότερο επίπεδο μιας περιφερειακής δύναμης εφάμιλης με τη Γερμανία, τη Γαλλία και την Ιταλία. Στις 24 Φεβρουαρίου του 2022 λάβαμε μία απάντηση ότι αυτό δεν είναι για τη Ρωσία. Η Ρωσία θα παραμείνει μεγάλη δύναμη, λέει. Προσέξτε τώρα τι είπε ο Ζιρινόφσκι, είδα το βίντεό του σήμερα. Στην Ουκρανική τηλεόραση το 2006. Παλαβός ήταν ο Ζιρινόφσκι, αλλά προσέξτε τι τους είπε. Δεν σε χρειάζονται Ουκρανία. Είσαι πέρασμα για αυτούς. Κανονιοτροφή, δεν θα σε δεχτούν πουθενά. Θα καταστρέψουν εσάς, δηλαδή την Ουκρανία και την Πολωνία, γιατί θα είστε μεταξύ Βρυξελών, Μόσχας και Πεκίνου. Έτσι θα είναι ο κόσμος σε 30 χρόνια. Θα δείτε. 2006 και 2036. Μέχρι τότε λέτε να γίνει έτσι? Κάτι διάβασε αυτός, δεν τα είπε από το κεφάλι του. Τις υπηρεσίες πληροφοριών ήταν και αυτός. Είχε υπηρετήσει μάλιστα νομίζω και στη Μερσίνα
Το 1974 όταν γινόταν η εισβολή, αυτό ήταν όργανο συλλογής πληροφοριών στη Μερσίνα. Ο Ζελένσκι, η Ουκρανία έχει αναπτύξει ένα σχέδιο για μια νέα αντεπίθεση. Ναι, έχουμε ένα σχέδιο αντεπίθεσης, σίγουρα θα κερδίσουμε, δεν έχουμε εναλλακτική. Είπε ο Ζελένσκι στην εφημερίδα Bild της Γερμανίας. Προχθές έλεγε ότι καταστρεφόμαστε, τώρα λέει πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Και λέει η Bild. Δεν θέλει δεν είπε την ακριβή ημερομηνία της αντεπίθεσης. Η Bild γράφει επίσης ότι κατά τη διάρκεια της συνέντευξης ο Ζελένσκι το κατέστησε σαφές. Δεν θέλει να διαπραγματευτεί με τον Πούτιν. Ο Ουκρανός πρόεδρος χαρακτήρισε το ειρηνευτικό σχέδιο του Τραμπ πολύ πρωτόγονο. Οι ρωσικές αεροπορικές δυνάμεις μόλις ανάγκασαν σήμερα ένα αναγνωριστικό μη επανδρωμένο αεροσκάφος RQ-4V Global Hawk της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ να απομακρυνθεί από τον αέριο χώρο που ήταν κοντά στο Σότσι, εκεί στα σύνορα με τη Γεωργία, στην Απχαζία. Η Ρωσία απαιτεί αντίδραση από το Διεθνή Οργανισμό Ατομικής Ενέργειας μετά την ουκρανική επίθεση στη Ζαπορίζια, όπως λέει Επίσης, η Ερευνητική Επιτροπή της Ρωσίας ανακοίνωσε σήμερα την έναρξη μιας έρευνας για χρηματοδότηση τρομοκρατίας για λογαριασμό της Ουκρανίας, εμπλέκοντας τη ΣΥΠΑ και τους συμμάχους τους, επικαλούμενοι κυρίως το όνομα της εταιρείας φυσικού αερίου Μπουρίσμα της Ουκρανικής, στην οποία εργάστηκε ο γιος του Προέδρου ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Και λέει ότι μέσα από τους λογαριασμούς της εταιρείας αυτής φυσικού αερίου κινήθηκαν πολλά εκατομμύρια δολάρια προς διάφορους οι οποίοι έκαναν τρομοκρατικές οργανώσεις στη Ρωσία τόσον καιρό. Τώρα αυτό, ξέρετε, είναι βούτυρο στο ψωμί των Ρεπουμπλικάνων. Η Ρωσία χθες βράδυ χτύπησε 2 εγκαταστάσεις θερμοελεκτρικούς σταθμούς παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Νομίζω ότι ένας ήταν στην Οδυσσό και ο άλλος ήταν στο Χάρκοβο, νομίζω. Ο Πούτιν πρέπει να χάσει το στοίχημα του τρόμου που προσπαθεί να σκορπίσει την Ουκρανία, υπογράμμισε ο πρόεδρος της Ουκρανίας Ζελένσκι μιλώντας στην έναρξη του 9ου Οικονομικού Φόρουμ των Δελφών, ενώ ζήτησε τη βοήθεια των εταίρων της χώρας του σε όπλα για να σπάσουμε τη ραχοκοκαλιά του Πούτιν και να κερδιθεί ο πόλεμος. Τώρα δεν είναι λογικό να πούν όλοι, αφού ήρθε εδώ πέρα πάει να πει ότι ζητάει τα F-16 από την Ελλάδα. Δεν ήρθε, με τηλεδιάσκεψη μίλησε ο άνθρωπος. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Νομίζω ότι ήταν γεμάτο πάλι η εκπομπή μας. Έχουμε και ένα νέο. Τελείωσε το natsovcy.gr. Δηλαδή, από τούδε και στο εξής, θα μπορείτε να κτυπάτε στο διαδίκτυο με λατινικούς αριθμούς διακήρυξη.gr, όλα τα EI, διακήρυξη.gr, και θα σας παραπέμπει στη σελίδα. Άρα δεν χρειάζεται να βάζουμε δύσκολα, λατινικά διακήρυξη.gr, και μπαίνετε μέσα, διαβάζετε τη διακήρυξη και υπογράφετε. Έχουμε φτάσει γύρω στους 2.700, είπαμε μέσα στο Σαββατοκύριακο να πάμε 3.000. Και μετά σε μικρό χρονικό διάστημα είμαστε 2, είμαστε 3, είμαστε 1.013 και παραπάνω. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.